Με σιρήνες πολέμου που ήχησαν για ένα λεπτό σήκωσε αυλαία η αντιπολεμική συναυλία που διοργανώθηκε στην πλατεία Αριστοτέλους στο κέντρο της Θεσσαλονίκης το απόγευμα της Κυριακής. Η συναυλία ξεκίνησε με το τραγούδι Goodbye Blue Sky των Pink Floyd και στη συνέχεια σειρά πήραν διάφορα μουσικά συγκροτήματα. Οι καλλιτέχνες φώναξαν ένα μεγάλο όχι στη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία και την καταδίκασαν απερίφραστα. Στη συναυλία βρέθηκε πλήθος κόσμου από σωματεία, φοιτητικού συλλόγου και μέλη τη εξοκοινοβουλευτική αριστερά, ενώ η επιλογή τη ημερομηνία δεν είναι καθόλου τυχαία, αφού στι 8 Μαου του 1945 έληξε ο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι και αυτή η συναυλία θέλησε να αντιτεθεί σε κάθε πόλεμο. Στη συναυλία συμμετείχαν πολλοί Έλληνε καλλιτέχνε, μεταξύ άλλων ο Γιώργο Νταλάρα, η Ελένη Τσαλιγοπούλου, η Ρίτα Αντωνοπούλου, ο Γεράσιμο Ανδρεάτο, ο Βασίλη Λέκα, Ζαφίρη Μελά, αλλά και μουσικά συγκροτήματα όπω η Magic Spell η για ρεύματα, de facto, κόζα μόστρα και άλλοι. Περίπου το 65% των συμμετεχόντων ήταν συγκροτήματα από νέε τάσει και μουσικέ. Η συναυλία διοργανώθηκε από τον Σύλλογο Μουσικών Βορείου Ελλάδος και από τον Πανελλήνιο Μουσικό Σύλλογο.